Παιδιά, είμαι πολύ ενθουσιασμένος γιατί κατάφερα να βάλω ένα texture pack και πήρα TNT διαφορετικά ήδη, εννοείται τι άντρα TNT κανονικά TNT. Μπρο, είμαι full χαϊπαρισμένος, πάμε να δοκιμάσουμε το πρώτο. Λέγεται Knockback TNT. Μπρο, φαίνεται τέλειο. Κάτσε πάρω την νύχτη. Εδώ βλέπετε τα υπόλοιπα νύχτη. Εντάξει, δεν είναι τόσα πολλά, θα έλεγα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Α, λέει άναψε. Μπρο, ξεκινάει. Α, knockback λέει, άρα άναψε. Θα κάτσουμε κάπου εδώ. Θα μας πετάξει μακριά. Όχι. Άναψε δημιουργική κιόλας. Κάτσε να δοκιμάσουμε σε mobile. Σε mobile. Θα βάλω ένα... Τι να βάλω τώρα, ένα... γάιδο. Θα βάλουμε εδώ αυτό, εδώ, και εδώ και τάκ. Και τάκ. Έλα, δεν γίνεται τίποτα. Knockback, τι, δηλαδή, τι έχετε κάτι όμως. Κάτι θα ξαναδοκιμάσω. Ότι ανάβω, φέρε τι ανάβω, δεν κάνω τίποτα, όχι τώρα. Ναι, λίγο ξενέρωσα. Με το πρώτο, αλλά εντάξει είναι ακόμα πρώτο, οπότε έχουμε άλλα τόσα να δοκιμάσουμε. Το TNT 500, έχω ακούσει τι κάνει αυτό εδώ. Είναι τέλειο. Μπου. Λίγο κολλάει. Να, ξεκινάει, ναι. Έσπασε 500 blocks τώρα αυτό. Ναι. What the fuck, πάρα πολύ μεγάλο. 500 blocks, όχι συνολικά φαινίκος, συνολικά 500 blocks εδώ πέρα έχει μετρημένο. Οκ, αυτό είναι πολύ καλά φτιαγμένο έτσι. Σταυρό στάχτηκε. Οκ, πάμε να δοκιμάσουμε το επόμενο. Τώρα. Πολύ... What the fuck bro, εδώ τι έγινε. Νομίζω λίγο μπάγκαρε όπως βρω και εδώ έσπασαν τόσα. Όχι, δεν είχα βάλει πριν και αυτά άναψε τώρα. Εδώ πέρα όμως εδώ τι έγινε. Και εδώ πέρα έγιναν πράγματα. Νομίζω πως δεν άντυξε το tablet μου όλο αυτό εδώ, γιατί σε tablet παίζω. Δεν νομίζω να τα άντυξε όλα αυτά, όλο το TNT, όλα αυτά τα pixels και τέτοια, ναι. Οκ, έχω κόσμο σαν να μπάγκαρε όπως βλέπετε εδώ, έχει πάρα πολλά μοτίβα. Δεν πειράζει, δεν μπήκε κανένα NDT, ελπίζω τουλάχιστον. TNT, God TNT, στερικό TNT λέει, να δούμε. Πάει μακριά. Και το άναψα. Ναι, το άναψα. Τι κάνει. Κάτσε τι. Παγώσα τα mobs. Τι κάνει, παγώνει τα mobs, κοίταξε παγώνει. Έγινε έκρηξη, απλά δεν μπορούμε να τη δούμε πως έγινε, γιατί έχω με λίγο κακάπη. Όχι, εντάξει, πώς το έκανα, μην νομίζω ότι έπασε κάτι μικρόφωνο. Ναι, τέλειο αυτό. Δεν βλέπω τι έγινε όμως. Κολλάει πάρα πολύ. Δεν νομίζω ότι θα καεί το tablet λίγο. Δεν νομίζω να αντέξει να τα φορτώσει όλα αυτά τα δεδομένα. Και ακόμα δεν έχουμε δοκιμάσει το δυνατότερο. Που είναι αυτό εδώ. Βλέπετε λίγο. What the... Oh, hell no. Τι έγινε πριν αυτό. God, ο χώρος, εντάξει, δεν το άντεξε. Το περίμενα ότι δεν το άντεξε. Πρέπει να διάσω χώρο για να μπορούμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Οπότε λογικά τώρα θα κλείσω. Bye. Κρίμα. Θα το συνεχίσουμε σε ένα ακόμα βίντεο που θα κάνω τώρα στην ίδια. Κάτσε να διάσω χώρο και συνεχίζουμε. Οκ, έσβησα κάποια πράγματα.
να συνεχίσουμε το βίντεο. Οκ. Κολλάει λίγο. Το κλείνω λίγο το βίντεο. Έκανα ένα διάλειμμα, εντάξει. Πάρα πολύ ώρα περνούσε. Περνούσε πάρα πολύ ώρα και είχα βαρεθεί. Και λογικά έκανα ένα διάλειμμα τώρα και συνεχίζω μετά. Α, να δείτε λίγο τα gems μου. Ναι, εντάξει. Και τα coins μου. Και είναι το χακαρισμένο Brawl Stars για όσους θέλετε να το βρείτε, απλά πατήστε να εδώ βλέπετε Brawl Stars, Big Box, Megabox, Megabox. Εδώ λέει Starter, Brawl Stars. Έχει τα πάντα. Και λέγεται Nals Brawl, το κατεβάσετε από το Google εννοείται, όχι από το Google Play, όχι από το Play Store, από το Google το κανονικό. Εδώ πέρα το Club. Έχω όλους τους παίχτες και όλα τα skins και όλα τα star powers και γενικά όλα. 35 rank θα, εντάξει. 27 rank Lily, θέλω να την ανεβάσω λίγο. Πώς καθαρίζει το Minecraft, πώς πετάς εδώ. Οκ, αυτά. Κατεβάστε το. Είναι πολύ ωραίο, είναι Brawl Stars λίγο, πολύ χαλαρό να δείτε. Μόνο που κι άλλοι δεν έκαναν το Brawl Stars, οι άλλοι δεν παίζουν Brawl Stars. Να βλέπετε λίγο τι σκηνάρες έχουν. Παίζουν και αυτοί χακαρισμένα. Θα τώρα μην αυτό το πρώτο. Όχι. Έφυγε. Πήρα το πουλοκέι. Θα μείνω στα φόρτα. Το φάω τώρα. Δεν πειράζει και να χάσουμε τρόπαια, θα παίρνουμε τέτοιο. 80 τρόπαια θα μου δείτε. Οκ, θα παίξω με Bo, μου αρέσει ο Bo που παίζει στο καιρό. Ναι, τον έχω 155 τρόπαια, 30 rank. Mastery 1. Πολύ λογικό. Και έχω όλα τα skins του. Και αυτό εξτρά λογικό. Πείτε μου ποιο skin να παίξουμε. Εντάξει, πολύ διαφορετικό βίντεο έχω σκοπό να κάνω αυτό. Να, σκεφάρε. Όχι, πολλά. Έχω. Μπρά. Γιατί έγινε αυτό. Οκ, παίζω πάλι. Οκ, όπα, βρω πάλι καλά. Οκ, εντάξει. Κολλάει πολύ. Όχι ρε. Έλα ρε, παίζω πολύ άσχετα, εντάξει, παίζω πολύ καλύτερα. Στο κανονικό μου account, όχι στον άλλο Brawl, το χακαρισμένο, στο κανονικό Brawl Stars. Έχω 27.000 τρόπια, τώρα παίζω μπλε. Με bot δεν είμαι καλός, απλά μου αρέσει που βάζει τις παγίδες